ασχοληθείτε με τη φιλοζωική, να κάνετε και το δικό σας σωματείο? Το όνειρό μου ήταν να κάνω ένα δικό μου χώρο και να προσπαθώ να βοηθήσω τα ζωάκια. Έτσι μας ήρθε η ιδέα και βρήκαμε και άλλες κυρίες και κυρίους που γίναν μέλη της ομάδας μας και κάνουμε αυτό το πράγμα. Τα βοηθάμε. Η φιλοζωική ομάδα Βόλου λοιπόν είναι ένα σωματείο που ασχολείται με την ευζοία των αδέσποτων ζώων. Όχι μόνο των αδέσποτων, πηγαίνουμε και σε κακοποίησεις για ζώα. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να έχουμε καλέσει και την αστυνομία για να αφαιρεθεί αυτό το ζώο από εκεί. Φροντίζουμε να πηγαίνουμε για τα ζώα του Δημοτικού Κοινοκομείου. Είναι ένας χώρος εκεί που όταν τα περισυλλέγουν από τους δρόμους θα πηγαίνουν να τα φροντίσουν σε ό,τι αφορά τη στήρωσή τους, τον εμβολιασμό τους και να επανενταχθούν. Πληρώνεστε εσείς που είστε στη φιλοζωική ή παίρνετε κάποιο κέρδος ανάλογα με τη δουλειά που κάνετε? Το σωματείο έχει εθελοντική μορφή, έτσι. Είναι κάτι λοιπόν που το κάνουμε με την καρδιά μας, διαθέτουμε προσωπικό χρόνο, πολλές φορές και χρήματα δικά μας, γιατί ο εθελοντής δεν πληρώνεται. Εγώ ας πούμε έχω μια άλλη δουλειά και πηγαίνω στον ελεύθερο μου χρόνο, η Χρύσα το ίδιο. Λοιπόν, άρα το κάνουμε γιατί το αγαπάμε αυτό που κάνουμε και ο σκοπός μας είναι, επειδή τα αγαπάμε τα ζωάκια, να τα φροντίσουμε. Εκείνο που παίρνουμε όμως και είναι η πληρωμή μας, είναι η μεγάλη αγάπη που μας δείχνουν τα ζωάκια. Δηλαδή, πάμε στο καταφύγιο και τρέχουν όλα να τα πάρουμε αγκαλιά, μας κουνάνε τις σουρίτσες και είναι πολύ χαρούμενοι. Έχουμε και εμείς δικό μας καταφύγιο. Τι ζωάκια έχετε? Στο καταφύγιο λοιπόν έχουμε σκυλάκια. Φροντίζουμε περίπου στα 40 ζωάκια που βρεθήκαν κάποια στιγμή σε έκτακτη ανάγκη, είτε ήταν πολύ άρρωστα, είτε ήταν ζωάκια που κάποια πήραμε από κακοποίηση και τα κρατήσαμε εμείς. Ζωάκια που τα βρήκαμε κουτάβια μικρά στους δρόμους που δεν μπορούσαν να ζήσουν χωρίς τη μαμά τους και φροντίζουμε να είναι καλά, τα εμβολιάζουμε, τα αποπαρασιτώνουμε, καθημερινά φαγητό, θεραπείες όποια παίρνουν. Για να υιοθετήσετε ένα ζώο πρέπει να περάσει από κάποιον τεστ. Σίγουρα το τεστάρουμε, έτσι, γιατί μπορεί να το θέλει για δώρο για το παιδί του. Το παιδάκι σήμερα, αύριο, μεθαύριο το θέλει, αλλά μετά από ένα χρονικό διάστημα το έχει βαρεθεί και θέλει ένα άλλο παιχνιδάκι. Κοιτάμε το σπίτι που θα ζήσει, έτσι, γιατί αν μας κάποιος το θέλω για να το έχω δεμένο στην αυλή και να κάνει το φύλακα, όχι. Ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο που δεν δείχνει ότι αυτό το ζώο θα ζήσει καλά σε αυτό το σπίτι, εντάξει, τον ακυρώνουμε και κοιτάμε τον παρακάτω που θα ζητήσει το ζωάκι. Τι σημαίνει υιοθετώ ένα ζώο για την οικογένεια που θα το πάρει? Υιοθετώ ένα ζώο σημαίνει ότι είναι μια πολύ σοβαρή απόφαση, είναι μια πάρα πολύ υπεύθυνη απόφαση, γιατί είναι έμψυχο, έχει ανάγκες, χρειάζεται φροντίδα και είναι ένα πλάσμα το οποίο θα ζήσει και 15 και 18 χρόνια. Άρα λοιπόν ξέρουμε ότι υιοθετώντας ένα ζώο είμαστε εντός εισαγωγικών δεσμευμένοι για τη φροντίδα του. Η φροντίδα του σημαίνει ότι έχει την τροφή του, το νερό του που είναι τα βασικά, δεν το κακοποιούμε, υπάρχει συγκεκριμένος νόμος που μιλάει γι' αυτό, έτσι που αναφέρεται για την ευζοία των ζώων. Σημαίνει κτηνίατρος, έτσι, θέλει τους εμβολιασμούς τους, τις αποπαρασιτώσεις του, θέλει τις βόλτες του για να εκτονωθεί, δεν το παίρνουμε για να το βάλουμε που θα βάλουμε το κουκλάκι στον καναπέ ή θα το έχουμε δίπλα σε μια γωνιά. Και το σημαντικότερο, δεν το παίρνουμε για παιχνίδι. Δεν είναι παιχνίδι, είναι φίλος και πολύ καλός κιόλας φίλος. Είναι φίλος που δεν προδίδει. Ποιους άλλους τρόπους εκτός από την υιοθεσία ενός αδέσποτου μπορεί να βοηθήσει κάποιος στην δράση σας?
Η υιοθεσία είναι το σημαντικότερο, έτσι, το να βρει ένα ζώο σπίτι. Ένα σπίτι που να είναι ισότιμο μέλος όπως είναι το σημαντικότερο. Κάποιος που θέλει να βοηθήσει εμάς, αυτό που έχουμε ανάγκη είναι οι τροφές, για να αναστατιστούν 40 ζώα που είναι καθημερινό λοιπόν, και ό,τι αφορά τα κτηνιατρικά τους έξοδα. Τους λέμε λοιπόν με ποιους συνεργαζόμαστε, προμηθευτές ή κτηνίατρο, οπότε όποιος θέλει να βοηθήσει μπορεί να βοηθήσει εκεί. Το ζώο αυτό που θέλει περισσότερο, το ζώο θέλει αγάπη. Αυτό, αγάπη και φροντίδα. Πρέπει και οι γονείς να κινητοποιηθούν, να μάθουν στα παιδάκια τους ότι καλό είναι να βοηθάμε κάποιο αδέσποτο ζωάκι παρά να πηγαίνουμε σε κάποιο pet shop ή σε κάποιο νεκροτέα και να αγοράζουμε. Και επίσης εδώ η αγάπη δεν αγοράζεται. Είναι σημαντικό, η αγάπη δεν αγοράζεται. Ένα παιδί μεγαλώνοντας με ένα ζώο γίνεται πρώτα απ' όλα περισσότερο κοινωνικό. Γίνεται ένα παιδί που πιο υπεύθυνο. Γίνεται ένα παιδί που νοιάζεται με τον πόνο του άλλου. Ένα παιδί που μεγαλώνει με ένα ζώο και ειδικά όταν είναι και μοναχοπέδι, θεωρώ ότι είναι η καλύτερη επιλογή για να κοινωνικοποιηθεί πιο εύκολα. Να ρωτήσω κάτι. Όταν πηγαίνετε τα σκυλάκια σας βόλτα, τα έχετε με οδηγό, με λουράκι ή τα αφήνετε ελεύθερα? Λουρί. Πάντα με λουρί. Πάντα με λουρί. Διότι είναι και νόμος. Δεν κάνει να αφήνει το σκυλί σου ελεύθερο. Διότι οποιοδήποτε σκυλί ή οποιοδήποτε άνθρωπος που μπορεί να έρθει μπορεί να δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα. Το σκυλί ή ο άνθρωπος. Ακριβώς. Και το αμάξι. Οπότε πάντα το προφυλάσσουμε πάντα με οδηγό στην πόλη. Και πάντα κρατάμε σοκράκι. Δεν βγαίνουμε κατευθείαν όταν είμαστε στη βόλτα σε ένα άλλο σκυλάκι που έρχεται από την απέναντι πλευρά ή από δίπλα μας να το φέρουμε σε επαφή, αν δεν γνωρίζουμε και το άλλο τι συμπεριφορά έχει. Όσο μάλλον είναι και αδέσποτο, έτσι που δεν είναι και φοβισμένο με το που θα δει το δεσποζόμενο, οπότε μπορεί να γίνει και ένας πολύ μεγάλος σκυλοκαβράς μεταξύ τους. Πώς αντιμετωπίζετε τους ανθρώπους οι οποίοι κακοποιούν τα ζώα? Πρώτα απ' όλα διαπιστώνουμε αν πραγματικά το ζώο είναι κακοποιημένο. Κάνουμε καταγγελία στο αστυνομικό τμήμα και στον εισαγγελέα. Οπότε αυτός που είναι υπεύθυνος για το ζώο θα περάσει από κάποια δίκη να πάρει μια τιμωρία, κάποια τιμωρία. Αλλά σίγουρα υπάρχουν ακόμα πολλά περιστατικά κακοποίηση. Ακόμα και το 24ωρο το έχουμε δεμένο, αυτό είναι παθητική κακοποίηση. Υπάρχει όμως και η ενεργητική κακοποίηση όταν ασκείς βία στο ζώο. Εγώ μεγάλωσα με σκύλο, ήμουν ένα λαμπραδόρ, ο οποίος τον αγαπούσα πάρα πολύ. Άρα λοιπόν δεν είναι στη ζωή από ό,τι κατάλαβα, Ναι, ήταν σαν αδερφός μου. Αλλά η μαμά είχε κάνει κάτι για να τον μάθω και για να με μάθει και αυτός. Ναι. Τον είχε πάει βόλτα και ο μπαμπάς με είχε αφήσει με το καρότσι έξω από την πόρτα. Ναι. Και ήρθε και με βρήκε και καλά ο σκύλος και μετά με πήγε η μαμά, λέει μπράβο ρε μαμά. Πολύ έξυπνο, ναι. Συνήθως έτσι κάνω την πρώτη Για επαφή. να μην είναι σαν ότι τώρα έχω παιδί δεν ασχολούμαι με το σκύλο, σαν να με βρήκε ο σκύλος για να... Ο σκύλος λοιπόν σίγουρα είμαι σίγουρη ότι θα πρέπει να ήταν ο φύλακάς σου. Ναι. Το σύνηθες είναι ότι τα ζώα, οι σκύλοι δείχνουν το ένστικτο της προστασίας στα μικρότερα μέλη της οικογένειας. Τα μικρότερα μέλη της οικογένειας είναι παιδιά. Αυτό που όμως πρέπει να μας μείνει είναι ότι το ζώο δεν είναι παιχνίδι, δεν το έχουμε στο σπίτι και το βλέπουμε ως παιχνίδι και είμαστε υπεύθυνοι όλοι γι' αυτό. Το όλοι αφορά όλη την οικογένεια. Όταν λοιπόν εγώ θέλω ο σκύλος μου να είναι φύλακα στο σπίτι, να το προστατεύει το σπίτι, θα τον κάνω άγριο, δηλαδή δεν θα τον έχω κοινωνικοποιήσει. Κοινωνικοποιημένο ζώο δεν μπορεί να είναι άγριο, λοιπόν, ούτε υπάρχουν άγριες ράτσες, είναι πώς θα τα μάθουμε εμείς. Αν μάθεις να είναι, θα είναι άγριο, θα είναι άγριο. Αν το μάθεις να είναι φύλακας, θα είναι φύλακας. Αν το μάθεις να είναι φιλικό, θα είναι φιλικό. Εσείς τα παιδιά, όσο μεγαλώνετε, έτσι, μαθαίνετε πράγματα, εξελίσσεστε, ο σκύλος
παραμένει πάντα όσο και να μεγαλώνει, παραμένει μωρό. Ποιο παιδάκι έχει κατοικίδιο? Εγώ έχω δύο ματάκια Ναι. και ένα μεγάλο άγνωστο. Ποιο άλλο παιδάκι, εσύ? Εγώ έχω σκυλάκι. Είναι πολύ φιλικό. Έχω δύο σκυλάκια, Ναι. ένα σανιτό και ένα θηλυκό. Μμμ. Το θηλυκό που είναι το δεύτερο είναι μικρό, αλλά είναι πολύ ψηλό. Και Μικρό και ψηλό. Ναι. Μμμ. παίζει συνέχεια μαζί μας και μετά από τα σκυλιά μου βρει κάποιο. Είναι φιλικό λοιπόν, πολύ, Αν κρατήσετε κάτι από το σήμερα, έτσι όπως έγινε αυτή η κουβέντα, τι θα κρατούσε η καθημερινά σας? Ότι δεν πρέπει να κακοποιούμε τα ζώα και πρέπει να τα θεωρούμε. Δηλαδή δεν θα πάρω ένα ζώο για να το πάρω και να πω στις φίλες μου κορίτσι εγώ πήρα και είναι σκυλί. Και δεν θα έκανα ποτέ αυτό που λέμε μεγάλο σοβαρεύτηκα το σκυλί το πετάω στο δρόμο. Είναι καλύτεροι μας φίλοι. Δεν γίνεται ένα σκυλί να μας πληγώσει. Είστε όλες τέλειες, και γατούλες και σκυλάκια που βλέπω εγώ, κάτι φατσούλες.